Λομογραφική, συγγνώμη, εγώ δεν το γνωρίζω, θα μας πούνε οι άνθρωποι που θα έρθουν σε λίγο εδώ τι ακριβώς είναι. Κάποιες από τις εκπληκτικές φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει. Όχι, δεν είναι πολύ εκπληκτικές. Τις κρατάμε όλοι έτσι, πολύ βέβαια. Αυτό που βλέπετε είναι το set των live. Είναι πολύ ωραία. Μάλιστα. Ναι. Έχουμε λοιπόν για να μας εξηγήσουν τι ακριβώς είναι αυτές τις φωτογραφίες. Αυτή, ας πούμε, που κρατάει η Ανδρονίκη, την έχει βγάλει η Ανδρονίκη. Όσο και να σας φαίνεται περίεργο και θα μας πείτε σε λίγο τι είναι. Έχουμε λοιπόν τους δύο εκπροσώπους από την ελληνική λομογραφική κοινότητα, την Διονυσία Σκιαδοπούλου και τον κύριο Γιάννη Φουντουλάκη, όσους υποδεχτούμε. Μας πιάσατε στα πράσινα. Στράψαμε τα φλάς. Αυτό είναι είσοδος. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Καλησπέρα, παιδιά. Καταρχήν, τι ωραίες φωτογραφίες Τραβήξαμε. βγάλατε. Χωρίς να το καταλάβουμε και χωρίς ούτε το διάφραγμα να ψάχνουμε να βρούμε ποιο είναι το σωστό, χωρίς να μας νοιάζει να κάνουμε focus. Τι γίνεται, τι είναι η λομογραφία? Είναι το υπέροχο με τη λομόγραφη, ότι απευθύνεται σε όλους. Δεν χρειάζεται να έχεις φωτογραφικές γνώσεις, απλά να έχεις όρεξη για φωτογραφία και μπορείς να βγάλεις υπέροχες εικόνες. Δηλαδή, τι εννοούμε καταρχήν όταν λέμε λομογραφία? Τι είναι η λομογραφία, για να τα πάρουμε από την αρχή? Λοιπόν, είναι ένα μέσο επικοινωνίας που γίνεται μέσω της φωτογραφίας και αυτό που διαφέρει σε όλο αυτό το ψηφιακό καιρό που ζούμε είναι ότι υποστηρίζει το αναλογικό, δηλαδή με απλά λόγια το film. Κάθε μηχανή κάνει το δικό της εφέ και αυτό είναι ένα παγκόσμιο κίνημα που υπάρχει. Αυτές δηλαδή οι μηχανές που έχουμε εδώ πάνω, όλες η καθεμία έχει κάτι ξεχωριστό? Ναι. Ανάλογα ποια θα επιλέξεις, έχεις ένα τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Ωραία. Αυτό εξαρτάται από το φακό, από την κατασκευή της μηχανής. Ωραία. Πόσα διαφορετικά αποτελέσματα, πόσα διαφορετικά είδη μηχανών έχουμε? Έχουμε γύρω στις 10 με 12 διαφορετικές μηχανές. Να πούμε βέβαια ότι είναι με φιλμ οι μηχανές. Όλες είναι αναλογικό 100%. Έχουμε ξεχάσει το φιλμ. Μάλιστα και μερικές γενιές νομίζω ότι δεν θα ξέρουν και τι είναι το φιλμ πια. Έτσι δεν είναι? Οι μικρότεροι λομόγραφοι το ξαναμαθαίνουν. Όπου έχουμε βγάλει και εμείς φωτογραφίες όπως έχουμε ανακοινώσει που ήταν αυτές καετέτιας, ας πούμε. Λάουρα, πού είναι η φωτογραφία σου? Αλλά δηλαδή έχουμε τώρα από όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Όλοι οι παρουσιαστές έχουν βγάλει φωτογραφίες. Σε μένα δεν έκατσε τόσο πολύ. Έχουμε τραβήξει ένα βίντεο για να σας εξηγήσουμε τους λόγους. Για πάμε να το δούμε. Θα το παίξει, το έχουμε ποστάρει και στο page μας εδώ πέρα στο Facebook. Έχει ανεβεί και νομίζω και στο YouTube. Ρεζίλη! Πάμε. Το πρόβλημα με τις φωτογραφίες. Θέλεις να μας πεις ποιοι ήταν οι λόγοι? Γεια σας. Βρισκόμαστε λίγο πιο πριν την έναρξη της εκπομπής και εδώ που εξετάζαμε τις φωτογραφίες μας, αν θυμάστε καλά αυτή τη συγκεκριμένη που βγάζαμε και φωτογραφίες γενικώς και κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Το θέμα είναι το δικό μου το φιλμ δεν βγήκε. Όλων των άλλων βγήκε, το δικό μου όχι, για τον εξής λόγο. Για πες γιατί δεν βγήκε. Άσχετα που μερικές φορές ξεχνούσα το καπάκι πάνω εδώ. Δεν είχα βάλει φλας και βγήκαν όλες μαύρες και σκούρες. Μάλιστα. Άρα ήταν τεχνικό το πρόβλημα, καθαρά. Ναι, ήταν τελείως τεχνικό. Εγώ δεν φταίω πάνω σε αυτό. Και λάθος πληροφόρηση, δηλαδή, συγγνώμη κιόλας. It's not my fault, δεν έχει σχέση το μαλλί μου. Μάλιστα, ευχαριστούμε πολύ. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Γεια σας, γεια σας. Δεν πειράζει. Και τον Κουράκο, τον Γιώργο, τον ευχαριστήσουμε που έκανε αυτή τη μεγάλη δημοσιογραφική Το ενέργεια. δεκαπάς με κατέστρεψε, τελείωσε. Αλλά μου δώσανε τα παιδιά άλλη μια ευκαιρία και ναι, μου βάλανε κι άλλο φιλμ μέσα και έχω μάθει να ανοίγω και το φλασάκι. Βγάζε. Θα βγάζω. Λοιπόν, εγώ θέλω να πάμε λίγο στην ιστορία που ξεκινήσαμε να λέμε την ιστορία, γιατί νομίζω ότι έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να μάθουμε από πού ξεκίνησε όλο αυτό το κίνημα και οι πρεσβευτές του. Πρεσβευτές, δεν λέγεστε και εσείς? Ναι. Πώς ξεκίνησε όλη η λομόγραφη? Όλη η λομόγραφη. Γύρω στις αρχές της δεκαετίας του 1990, κάποιοι φοιτητές στη Βιέννη ανακαλύψαν μία ενιγματική, λένε, ρωσική μηχανή, που είναι αυτή εδώ, και αρχίσαν να τραβάνε φωτογραφίες και λόγω της κατασκευής της και του ρώσικου φακού όλα τα χρώματα βγαίνανε κορεσμένα. Είχαν έτσι πολύ ιδιαίτερη υφή οι εικόνες. Και σιγά σιγά μαζευτήκανε, κάνανε μια ομάδα, άρχισαν και βγάζανε πάρα πολλές φωτογραφίες και αποφασίσανε να τις εκθέτουν τις εικόνες τους με τη μορφή των Lomo Walls. Είναι κάποιοι τοίχοι με πάρα πολλές εικόνες που κάθε εικόνα επαναλαμβάνεται, αλλά από μακριά το βλέπεις σαν μοσαϊκό.
Βλέπουμε και κάποιες φωτογραφίες τώρα που έχουμε τραβήξει εμείς, τα παιδιά από την παραγωγή, εν ώρα εργασίας. Αυτή είναι μια φωτογραφία στην Κηφισίας. Έξω δουλεύουν. Λοιπόν, αυτό σιγά σιγά άρχισε να εξαπλώνεται σαν ζήτηση και μόδα, αλλά στο ενδιάμεσο το εργοστάσιο στη Ρωσία ήταν έτοιμο να κλείσει, αλλά αυτοί οι φοιτητές την αγαπούσαν πάρα πολύ τη συγκεκριμένη μηχανή και για να μην σας λέω και πάρα πολλά, αλλά κλείσανε ραντεβού με τον Πούτιν, που τότε ήταν υπουργός στην Ρωσία, για να ζητήσουν από τη Λόμο τότε εταιρεία να μην σταματήσει την παραγωγή αυτή της μηχανής. Και τα καταφέρανε και πήραν τα δικαιώματα και συνεχίσαν αυτοί να την παράγουν. Αλλά δεν είναι ότι μόνο παράγουν μηχανές, είναι αυτό που είπε και ο Γιάννης, ότι θέλει να εξαπλωθεί η ιδέα της λομόγραφη και κυρίως να ενώνονται οι λομογράφοι σε όλο τον κόσμο και να επικοινωνούν μέσα από τις εικόνες τους. Αυτό είναι το μαγικό μέσα από τη λομογραφία. Ένα δίκτυο. Κώστα, νομίζω ότι ο Κώστας έχει βγάλει την καλύτερη φωτογραφία. Θα έλεγα ότι την έχω βγάλει εγώ, αλλά δεν μπορώ να το πω. Ντρέπομαι. Έλα, δείξε την καλύτερη φωτογραφία. Την έχω στον υπολογιστή μου. Θέλω να σας δείξω κανονικά από την εκτύπωση στο φιλμ. Ορίστε εδώ. Αερό! Τι κιθάρα είναι αυτή? Ξέρεις τι γίνεται, θα μας πούνε και τα παιδιά περισσότερο. Η φωτογραφία αυτή είναι ουσιαστικά διπλή φωτογραφία. Τραβάς δύο φορές. Έτσι, κάνεις δύο κλικ και βγαίνει μία πάνω στην άλλη. Autofocus. Ναι, μπορείς να βγάλεις και. Όχι, δεν είναι autofocus. Είναι κυρίως με τέτοιες μηχανές που έχουν τη δυνατότητα να τραβάνε τετράγωνα. Επειδή το φιλμ δεν προωθείται αυτόματα, όπως μπορεί κάποιοι να έχουν συνηθίσει, αν τραβήξουμε τη μία και ξανατραβήξουμε. Sorry γι' αυτό. Και αν ξανατραβήξουμε πάλι, μπορούμε να βγάλουμε μία, δύο, τρεις, όσοι θέλουμε τη μία πάνω στην άλλη. Πάντως με αυτό που έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ είναι αυτό το συγκεκριμένο που είναι η θήκη για, νομίζω αυτή που έχεις πει, έτσι. Και το βάζεις και κάτω από το νερό, μπορείς να βγάλεις και υποβρύχες φωτογραφίες, έτσι. Ναι, ειδικά για το καλοκαίρι είναι. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει πολύ. Είναι blimp αυτό που το βάζεις μέσα και δεν παίρνει νερό. Αυτό δημιουργεί μια νέα άποψη για τη φωτογραφία, η οποία δεν ξέρω αν υπήρχε πιο πριν. Στην Ελλάδα εμείς δημιουργήσαμε την κοινότητά μας από το 2008. Σίγουρα υπήρχαν διάσπαρτοι σε όλη την Ελλάδα λομογράφοι, αλλά σιγά σιγά μαζευόμαστε και είμαστε ανοιχτοί να δεχτούμε όλο τον κόσμο που αγαπάει τη φωτογραφία. Ότι ως τώρα μια φωτογραφία είχε κάποιους κανόνες και κρινόταν η φωτογραφία βάσει κάποιων πλαισίων. Δεν τα γνωρίζω εγώ, αλλά είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν κάποια αντικειμενικά κριτήρια για το αν μια φωτογραφία ήταν καλή ή όχι. Τώρα αυτά τα κριτήρια δεν υπάρχουν πια. Αλλάζουν, σωστά. Βασικά η λομογραφία έχει 10 κύριους κανόνες. 10 που τους ακολουθείς. Ο πιο βασικός από όλους, όχι ο πιο βασικός, μάλλον αυτό που ακολουθούμε όλοι είναι ο 10ος που λέει να μην ακολουθείς τους κανόνες. Οπότε. Ξέχνα τους προηγούμενους. Ναι, ξέχνα τους προηγούμενους. Είναι και οι μηχανές έτσι φτιαγμένες ώστε να είναι σαν παιχνίδι. Σωστά. Ναι. Είναι πολύ εύκολες, friendly to the user και επειδή έχουν αυτό εδώ το design, άμα ας πούμε σ' αρέσει να τραβάς κόσμο, δεν τρομάζεις τον κόσμο που πλησιάζεις, γιατί στην αρχή δεν σε παίρνει και στα σοβαρά. Δεν είναι και με το φακό. Με το φακό τον τεράστιο που πας και είναι. Αλλά επειδή έχουν αυτή την ιδιαίτερη γραφή, θέματα που ίσως είναι αδιάφορα για μας, δηλαδή πώς τραβάμε το παπούτσι μας. Όταν τη τραβάς με αυτή τη μηχανή, αποκτάει ένα καλλιτεχνικό ενδιαφέρον. Θα μπορούσε αυτή η τεχνολογία. Θες να ρωτήσεις κάτι, συγγνώμη, σε διέκοψα. Να πω και θα σου πω. Όχι, βασικά το αποτέλεσμα προηγουμένως, αυτό μου έβγαζε ένα autofocus, ένα blurry ύφος. Από τις φωτογραφίες τις οποίες έχω δει. Είναι διαφορετικές. Είναι όντως διαφορετικές. Και θέλω να ρωτήσω απλά αν αυτή η τεχνολογία μπορεί να μπει σε μηχανές πιο κανονικές, θέλω να το πω. Δηλαδή, είναι όλο το κόνσεπτ τέτοιο το οποίο απαιτεί αυτή τη συσκευασία μηχανής. Είναι έτσι κατασκευασμένη. Αυτή, ας πούμε, που κρατάς στα χέρια σου, ο φακός που έχει πάνω τραβάει 170 μοίρες. Με αποτέλεσμα όλα να είναι υπερευρυγόνια. Που λέμε fish eye, το μάτι του ψαριού έτσι βλέπει. Και έτσι αποτυπώνει. Σαφώς υπάρχουν και στις άλλες μηχανές φακοί fish eye που κάνουν μια περιουσία. Αλλά τώρα που λέτε κάνουν μια περιουσία. Εδώ έχουμε ξεκινάμε από πολύ καλές τιμές. Είναι πολύ προσιτές, δηλαδή από 30 ευρώ. Μπορείς να αποκτήσεις μια μηχανή και να κάνεις τέχνη. Αυτό το πράγμα θα μπορούσε να γίνει και σε βίντεο. Το έχουν κάνει, ναι. Άμα επισκεφτείτε το lomography.com και ιδιαίτερα μπορώ να σας πω για ένα ντοκιμαντέρ που είχε κάνει το BBC για τη λομόγραφη, είχαν φτιάξει ένα ολόκληρο βιντεάκι με ένα ταγκό καταπληκτικό που ήταν από λομοκάμερας. Απίστευτο. Αυτή η λομοκάμερα είναι μια φωτογραφική μηχανή. Ναι. Ωραία, μπορείτε να μου πείτε πώς δουλεύει, σας παρακαλώ. Λοιπόν, αυτή εδώ έχει
Τι να πω τώρα. Περώνει. Μια περώνει τέλος πάντων. Δεν θα την αχτεί το στούντιο. Ναι, το τραβάμε και γυρίζει 360 μοίρες. Και γράφει πανοραμικό. Ναι, και γράφει πανοραμικό. Μια χαρά. Ψηφιακά μοντέλα υπάρχουν, ναι. Όχι. Είναι κόντρα στην φιλοσοφία. Δεν μπορείς όμως να το βγάλει, δεν μπορεί το αποτέλεσμα να βγει με μια digital. Κοίταξε. Πριν τα εφέ. Ναι, με επεξεργασία γίνεται. Πριν τα εφέ, δηλαδή δεν υπάρχει κάποια εταιρεία, κάποιο μοντέλο που να πει ότι εμείς στο digital κάνουμε και αυτό, λομόγραφη style. Υπάρχουν εφαρμογές λομόγραφη και για τα smartphones, αλλά και στις πολύ μεγάλες προεπαγγελματικές μηχανές. Αλλά είναι κάτι που το κάνεις μετά. Ναι. Ενώ εδώ δεν κάνεις τίποτα. Απλά δίνεις το φιλμ σου σε ένα εργαστήριο και το έχεις έτοιμο. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Και κόστος φιλμ εμφάνισης, που βέβαια εντάξει έναν καλλιτέχνη ίσως να μην πιάνει. Ανάλογα. Μπορεί να μην θέλει να τυπώσει, μπορεί να θέλει να σκανάρει. Κάτω από 5 ευρώ πάντως όλο αυτό. Πάρα πολύ λίγο. Αυτό που θέλω να συμπληρώσω είναι ότι ναι, υπάρχουν τα ψηφιακά που δίνουν αυτό το εφέ. Το θέμα είναι ότι μπορείς να έχεις μια τέτοια κάμερα, να τραβήξεις 30 φιλμάκια και καμία φωτογραφία να μην είναι ίδια με την άλλη. Αυτό είναι το ωραίο της υπόθεσης. Και το αναλογικό που έτσι η λάτρης. Ναι, εκεί μπορεί να πας στο φιλμ για εμφάνιση και να πάρεις μαυρίλα. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι φωτογραφικές μηχανές αυτές. Δεν ξέρω, ίσως θα έπρεπε να δώσουμε σε κάποιον άνθρωπο καμιά μηχανή. Ξέρω τι λέτε. Να δώσουμε, έτσι. Να δώσουμε, ναι. Εγώ έχω κολλήσει. Θα τις πάρω εγώ, δεν έχω πρόβλημα. Εννοείς να δώσουμε σε κάποιο τηλεθεατή. Σε κάποιο τηλεθεατή. Έχουμε το πρώτο fusion μας παιχνίδι. Βέβαια. Που δωρίζουμε δώρα. Λοιπόν, ποιος θέλει αυτή με τις 360? Ο σκηνοθέτης μας θέλει αυτή με τις 360. Παιχνιδιάρη. Α, κύριε σκηνοθετά, θα τσακωθείτε μαζί μου, γιατί και εγώ τι θέλω. Ωραία, άρα πώς θα το κάνουμε λοιπόν τώρα Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μίνι διαγωνισμό στο Facebook. Πόσες θα δώσουμε, πόσες μηχανές? Θα δώσουμε 3 μηχανούλες. Θα δώσουμε 3 μηχανές στους τηλεθεατές μας. Θα γραφτεί ένα status αυτή τη στιγμή. Σε 1 λεπτό, σε 2, σε 3, δεν ξέρω. Γράφετε. Λοιπόν, οι 3 πρώτοι που θα σχολιάσουν, θα κάνουν comment. Κάνανε. Ήταν έτοιμο. Να το πω. Λοιπόν, δηλαδή κέρδισε ο Χρήστος, ο Δημήτρης και ο Ρέστης. Ακριβώς. Ναι, γεια. Καλές λήψεις, παιδιά. Μπράβο, παιδιά. Συγχαρητήρια. Θα πάρετε τη μηχανή σας. Θα έρθετε από εδώ από το στούντιο. Θα πάρετε τη μηχανή σας. Θα σας γνωρίσουμε κιόλας από κοντά. Δεν ξέρω, δεν είναι κάποια από αυτές εδώ πέρα. Κάποιες Θα από βρούμε. αυτές. Κάποια από αυτές. Το θέμα είναι ότι όλη αυτή η ιστορία με τις φωτογραφικές και τις συγκεκριμένες μηχανές είναι ότι μας φέρνει και πιο κοντά. Και αυτό που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι σαν Ελλάδα που γενικά πάμε πιο αργά, αυτή τη στιγμή έχουμε 1.500 μέλη στο Society που είναι ενεργά, ασχολούνται και προσπαθούμε σαν κοινότητα να τους φέρουμε κοντά διοργανώνοντας event, party. Τώρα ξεκινήσαμε εκθέσεις. Θα γίνει τώρα. Έχουμε ήδη κάνει, αλλά τώρα το πιο κοντινό, αλλά πολύ κοντινό είναι αυτή τη Τετάρτη, 1η Ιουνίου. Είναι μια ομαδική έκθεση Lomographers που ήταν open η συμμετοχή και το θέμα ήταν Time Machine, μηχανή του χρόνου. Και όποιος Lomographer ήθελε έστειλε εικόνα Time Machine όπως αυτός αντιλαμβάνεται το Time Machine. Και 1η Ιουνίου Τετάρτη στο Βρυσάκι είναι ένας νέος πολυχώρος στην Πλάκα, γιατί ταιριάζει και το θέμα μας με την τοποθεσία. Θα έχουμε τα εγγένεια. Θα χαρούμε πολύ να σας δούμε. Να ρωτήσω κάτι. Γενικά, τι άτομα ασχολούνται με αυτό? Έχουν κάποιο ιδιαίτερο. Μπορεί να είναι είναι δηλαδή επαγγελματίες, είναι ερασιτέχνες, είναι. Τι να πω, έτσι λίγο πιο τρελιάριδες καλλιτεχνικοί τύποι. Είναι όποιος θέλει να εκφραστεί με ένα διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένας γιατρός, μπορεί να είναι ένας δικηγόρος, μπορεί να είναι ένας φοιτητής, μπορεί να είναι. Και παιδιά. Να πούμε και παιδάκια. Παιδιά με μικρής ηλικίας. Γενικά, εμείς βλέπουμε πραγματικά πολύ ωραίες εικόνες. Μπορούμε εμείς να στείλουμε φωτογραφίες στην έκθεσή σας? Όχι. Η Time Machine δεν θα προλάβετε. Όχι, αλλά μπορούμε να σας δώσουμε κάτι άλλο. Κάτι άλλο πιο καλό. Επειδή φέραμε. Για πρώτη φορά φέρνουμε το πρώτο Lomo Gold στην Ελλάδα. Αυτό θα γίνει στο Fringe Festival που είναι 20 με 26 Ιουνίου. Είναι από όλο τον κόσμο φωτογραφίες. Θα στηθεί αυτό που σας περιέγραψε η Διονυσία, ένα Lomo Gold με φωτογραφίες με θέμα το Smiling Mind. Και μέσω του lomography.com μπορείτε να στείλετε τις συμμετοχές σας και αν επιλέξουν να μπουν
Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία πρόταση. Θα τα πούμε και πρώτη του μηνός, έτσι. Ακριβώς. Βέβαια. Και να πούμε λίγο τι σημαίνει λόμο πριν πάμε σε break. Το λόμο από πού ξεκίνησε. Ναι. Η πρώτη λέξη σαν λόμο είναι από αυτή εδώ τη μηχανή. Την LCA. Το Leningrad. Το λομόγραφι, ακριβώς. Αλλά το λομόγραφι είναι γράφο με τις λομόγραφοι μηχανή. Πολύ ωραία, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Θα τα πούμε λοιπόν πρώτη του μηνός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και για τις φωτογραφίες και για τα δώρα που μας κάνετε και συγγνώμη για την αναστάτου. Έτσι την πατήσαμε όλοι με το πρώτο φιλμ. Μην ανησυχείς. Όχι όλοι. Θέλει φλας. Μέσα στο φως το έκανα. Έχεις δίκιο, Λάουρα. Λοιπόν, θα βγάλω μια γρήγορη. Λάουρα, που θα πάμε τώρα.